Πάμε να πούμε καλημέρες. Δημήτρης Μαρκόπουλος κοντά μας, υποψήφιος βουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία Β' Πειραιά. Καλημέρα, κύριε Μαρκόπουλε. Ευχαριστούμε που είστε εδώ. Η κυρία Θεάνο Φωτίου δίπλα του, υποψήφια βουλευτής με το ΣΥΡΙΖΑ, νότιο τομέα. Καλημέρα. Καλημέρα σε όλες και όλους. Ευχαριστούμε πολύ και καλή εβδομάδα. Από το βορρά μέχρι το νότο. Ακριβώς. Κυρία Μιλένα Αποστολάκη, υποψήφια βουλευτής με Πασό Κινάλ στο βόρειο τομέα. Καλή σας μέρα. Καλή σας ημέρα. Και δίπλα της η κυρία Χριστίνα Παναγιωτακοπούλου, υψήφια βουλευτής του Επικρατείας του ΚΚΕ. Καλή σας ημέρα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλημέρα. Ευχαριστούμε που είστε όλοι εδώ. Εμείς. Λοιπόν, θέλαμε να παρακολουθήσουμε μαζί σας κάποια από τα κομμάτια της επικαιρότητας τα οποία έχουν προκύψει μέσα στο Σαββατοκύριακο. Παίξαμε τις εξαγγελίες του Πρωθυπουργού νωρίτερα, τις απαντήσεις των υπόλοιπων αρχηγών των κομμάτων. Κυρία Αποστολάκη, σήμερα είσαστε το τιμόμενο πρόσωπο. Θα ξεκινήσουμε με εσάς, γιατί υπάρχει μία αποστροφή της συνέντευξης του Πρωθυπουργού στον Γιάννη Σαραντάκο και τον Βασίλη Τσεκούρα, η οποία αφορά αμιγώς αποκλειστικά και ξεκάθαρα το Πασόκ. Από ό,τι καταλαβαίνω, ο Πρωθυπουργός περιγράφει μια ωραία ατμόσφαιρα με το Πασόκ του Νίκου Ανδρουλάκη και το είπε τόσο ξεκάθαρα. Έχω πρόβλημα με το Πασόκ και τις θέσεις του. Ναι, κοιτάξτε, καταρχήν να πιάσουμε μία-μία τις θέσεις του Πρωθυπουργού. Μίλησε για προσωπικό πρόβλημα του κύριου Ανδρουλάκη με τον κύριο Μητσοτάκη. Μου κάνει εντύπωση ένας άνθρωπος που επί των ημερών του παρακολουθούσε τον αρχηγό του Τρίτου Κόμματος μέσα από το γραφείο του και συγγενικό του πρόσωπο το οποίο προείσταται της κυβέρνησης. Γιατί, ξέρετε, μερικά πράγματα προσπαθούμε να τα ξεχάσουμε αυτά, την τραγωδία των Τεμπών και τα λοιπά, να ισχυρίζεται ότι ο κ. Ανδρουλάκης έχει προσωπικό πρόβλημα μαζί του. Καταρχήν, θα συμφωνήσουμε με τον Πρωθυπουργό ότι το πρόβλημα δεν είναι προσωπικό, είναι πολιτικό. Αλλά σε κάθε περίπτωση είναι πολύ αντεστραμμένοι οι όροι. Σε ό,τι αφορά την συστηματική προσπάθεια της κινδυνολογίας του Πρωθυπουργού, προσπαθώντας να ταυτίσει το Πασόκ με το ΣΥΡΙΖΑ και με τις θέσεις με τις οποίες εμφανίζεται ο κύριος Μητσοτάκης να έχει πρόβλημα. Θέλω να πω ότι ένας άνθρωπος ο οποίος μέσα σε μια πλήρη τετραετία καταργεί το δημόσιο χαρακτήρα του Εθνικού Συστήματος Υγείας, δραματικά αυξάνει τις ανισότητες και συστηματικά αναπαράγει τις παθογένειες του παρελθόντος, το πελατειακό κράτος και την αναξιοκρατία, είναι προφανώς ότι είναι προφανές ότι προσπαθώντας αυτή τη στιγμή να πάρει ψήφους από το Πασόκ και κυρίως να αποπροσανατολίσει για άλλη μια φορά το κεντρό ακροατήριο, αυτό το οποίο σε θολά νερά ψαρεύει, θα πει όλα αυτά τα πράγματα. Το Πασόκ δεν έχει καμία σχέση και καμία ταύτιση με άλλα κόμματα. Δεν είναι τώρα προσδιορίζεται. Είναι το Πασόκ το οποίο είναι κυρίαρχο με τις θέσεις του στην κοινωνία, γιατί εκφράζει τις ανάγκες της και αυτός είναι ο στόχος. Τώρα, σε σχέση με τα ιδιωτικά πανεπιστήμια και με την αξιολόγηση, θέλω να πω κάτι. Το πρόβλημα του κυρίου Ανδρουλάκη με τον κύριο Μητσοτάκη δεν έχω καταλάβει. Δηλαδή, είναι, πώς να το πω, έχει και ένα προσωπικό χαρακτήρα λιγάκι, γιατί το με παρακολουθεί, σε παρακολουθώ. Όχι, όχι. Έχει και μια προσωπική χρειά, δεν είναι μόνο πολιτική. Όχι, δεν έχει καμία προσωπική χρειά από την πλευρά του κύριου Ανδρουλάκη και του Πασόκ. Θα μας τα πει βέβαια απόψε. Πιστεύετε ότι είναι από την πλευρά του Πρωθυπουργού προς τον κύριο Θα σας πω καταρχήν ότι υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα το οποίο είναι πρωτευόντως πολιτικό και δευτερευόντως προσωπικό, γιατί σας θυμίζω ότι ο κύριος Ανδρουλάκης ήταν ένας νέος αρχηγός ενός τρίτου ισχυρού κόμματος και προφανέστατα ο Πρωθυπουργός κάτι ήθελε εκεί να μάθει με έναν βέβαια εξαιρετικά παράνομο. Πιστεύετε... Και εσείς κύριε Αποστολάκη δώσατε λίγο τροφή αν μου επιτρέπετε σε αυτό. Δηλαδή το Πασόκ θέλω να πω όταν βγήκε ο κύριος Ανδρουλάκης και είπε όχι ο Τσίπρας, όχι ο Μητσοτάκης. Υπάρχει ένα άλλο πρόσωπο το οποίο θα σας το πούμε κάποια στιγμή. Ωραία. Πρώτα οι ιδέες μας, πρώτα οι προτάσεις μας, το πρόγραμμα και ωραία. Μετά το πρόσωπο. Να απαντήσω, λοιπόν, γι' αυτό βγαίνει και ο Πρωθυπουργός και λέει ανεξήγητη και αδικαιολόγητη αυτή η στάση του κύριου Ανδρουλάκη. Σε αυτό αφού υπενθυμίζω ότι ο Πρωθυπουργός και το γραφείο του στο Μέγαρο Μαξίμου παρακολουθούσαν τον κύριο Ανδρουλάκη. Αφού λοιπόν κλείσω το θέμα αυτό, θέλω να πω ότι αυτό το οποίο παρουσιάζει ο Πρωθυπουργός, ότι δεν υπάρχει πουθενά στον κόσμο Πρωθυπουργός να είναι ο αρχηγός του... Στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ναι, δεν είναι ακριβές. Υπάρχει σε 4 ευρωπαϊκές χώρες από τις 22 επίσης που μέχρι σήμερα έχουν κυβερνήσεις συνεργασίας. Γιατί και αυτό το αποσιωπά ο Πρωθυπουργός. Και σε ό,τι αφορά
τα πανεπιστήμια και την αξιολόγηση, αναρωτιέμαι γιατί 4 χρόνια μια αυτοδύναμη και πανίσχυρη κυβέρνηση με 157 ψήφους μέσα στο Κοινοβούλιο δεν προχώρησε την αξιολόγηση, αν οι αντιστάσεις, οι υποτιθέμενες αντιστάσεις του συνδικαλιστικού κινήματος είναι αυτές που τη σταμάτησαν τότε, δεν είναι επαρκής αυτή η κυβέρνηση. Και σε ό,τι αφορά το άρθρο 16 και το Πανεπιστήμιο, αναρωτιέμαι πόσο αυτή η κυβέρνηση είναι ταγμένη στο να υποστηρίξει το Δημόσιο Πανεπιστήμιο, όταν 4 χρόνια το αφήνει έρμεο στους τραμπούκους και τους κουκουλοφόρους. Συγγνώμη, και φέρνει αλλά έχει κάνει πράγματα σε αυτό. Όχι, μπορεί να κατηγορηθεί για πολλά πράγματα, αλλά η αστυνομία μπήκε στα πανεπιστήμια. Όχι, θα διαφωνήσω. Η πανεπιστημιακή αστυνομία, μας ακούει η κυρία Φωτίου θα τώρα. Διαφωνήσω απολύ, κύριε Κακιούση. Θα διαφωνήσω απολύτως μαζί σας. Το να κάνεις πράγματα με το να κάνεις εφόδους δεν έχει νόημα. Νόημα να. Έχει να βγάλεις το φαινόμενο, να εξαλείψεις το φαινόμενο και το φαινόμενο το μπορείς να το αντιμετωπίσεις με σύγχρονες μεθόδους. Με Μάλιστα. περιστρεφόμενα μηχανήματα, με κάρτες εισόδου, με όλα αυτά που υπάρχουν. Ακούσε ένα δευτερόλεπτο. Με όλα αυτά που υπάρχουν σε όλες τις αναπτυγμένες χώρες της Δύσης. Το ότι ένα χρόνο πριν τη λήξη της τετραετίας δημιουργεί στην υποτιθέμενη πανεπιστημιακή αστυνομία, η οποία σήμερα ξέρουμε τι εξυπηρέτησε, διορισμού συμμετέρων, σημαίνει ότι δεν ενδιαφέρεσαι για το δημόσιο πανεπιστήμιο. Αν λειτουργήσει κανονικά, εσείς θέλετε. Όχι, όχι, δεν είναι. Αν μην λειτουργήσει κανονικά. Δεν είναι. Αν θέλετε, ξεφραγώ αμπέλι τα πανεπιστήμια. Δεν, όχι, καθόλου. Γιατί, θέλουμε γιατί τα πανεπιστήμια. Λέμε, λοιπόν. Σας παρακαλώ, κύριε Μαρκόπουλε, μην το κάνετε αυτό. Γιατί, μην το κάνετε αυτό. Κανονικά να λέμε τα πράγματα που θέλετε. Εσείς δεν θέλετε τη φύλαξη του Πανεπιστημίου. Να σας πω, μην το κάνετε αυτό. Μην το κάνετε αυτό, προϋπολογιακό. Θέλουμε φύλαξη Πανεπιστημίου. Οπότε δεν το έχει ακούσει. Τελειώνω σε ένα δευτερόλεπτο. Πρέπει όμως. Θέλουμε φύλαξη πανεπιστημίων με σύγχρονες μεθόδους, όπως σε όλα τα πανεπιστήμια της Δύσης και του προηγούμενου κόσμου. Με φυσικό τρόπο δεν πρέπει να γίνεται αυτό. Τι εννοείται με φυσικό τρόπο. Με κάποιο σώμα το. Με άειλο. Με άειλο. Σαν με την άειλη συγκεκριμένη. Πανεπιστημιακή έχουν αστυνομία, να την πούμε. Ασφάλεια, να την πούμε. Είναι αυτή η πρώτη προσέγγιση. Δεν είναι τα μηχανήματα, δεν είναι η κάρτα εισόδου των φοιτητών. Αλήθεια, δεν είναι ο έλεγχος. Έγινε τίποτα από όλα αυτά. Έγινε τίποτα από όλα αυτά. Κάθε φορά που γινόταν προσπάθεια πάντως κάτι να γίνει στο επίπεδο φύλαξης. Κάνετε λάθος. Είμαστε. Είσαι επίπεδο αξιοποίησης, απειθήτα. Τα ιδιωτικά πανεπιστήμια θα πάρουν ποτέ οι βιβλιοθήκες για να γίνουν στέκια. Είμαστε με τις κυρία Αποστολάκη, στα ιδιωτικά πανεπιστήμια θα πάμε ποτέ να προχωρήσουμε σαν όλο τον πλανήτη. Ή θα έχουμε υποψήφιο επικρατέα από το ΣΥΡΙΖΑ, από το Χάρβαρντ, αλλά θα λέμε Χάρβαρντ να μην γίνει στην Ελλάδα. Είμαστε με τις βιβλιοθήκες και όχι με τις βιβλιοθήκες. Τον Μπρίτανη του απειθή. Θα απαντήσετε σε αυτά, αλλά βάλτε και κάτι άλλο, παρακαλώ, στην συλλογιστική σας. 15 πέρες πριν από τις εκλογές και άλλα μέτρα. Δηλαδή, δώσε και πάρτε, δώσε πάρτε και όσοι έχετε παιδιά στο δημόσιο, πάρτε και Youth Pass, γιατί υπάρχουν 400.000 νέοι ψηφοφόροι οι οποίοι είναι 17ρηδες. Και μείωση ΦΠΑ, κύριε Κακούση, με συγχωρείτε. Το τέλος της επόμενης τετραετίας. Εντάξει. Και αυτό. Το οποίο το ξορκίζατε, έτσι. Λέγατε ότι στην Ισπανία, την οποία αγαπάει ο ΣΥΡΙΖΑ για τους Ποδέμος κτλ., λέτε ότι δεν λειτουργήσε. Και έρχεστε τώρα να εξαγγείλετε ένα μέτρο το οποίο έχει πάρει η Ισπανία και να το εφαρμόσετε με 6 χρόνια καθυστέρηση. Όποιος δεν θέλει να ανακουφιστεί ο λαός να το πει τώρα. Εσείς το λέγατε. Είναι μέτρα, μέτρα ανακούφισης του λαού. Και γιατί τα θυμηθήκατε 15 μέρες πριν τις εκλογές. Όμως επειδή δεν θα αφήσω καθόλου τίποτα από εσένα. Μισό λεπτάκι. Ό,τι μπορέσαμε δημοσιονομικά εμείς δημιουργήσαμε το χώρο με τις μεγάλες οικονομικές μας επιτυχίες. Γιατί 15 μέρες πριν τις εκλογές. Όταν κάποια πράγματα οριμάζουν, μπορούμε και να τα προχωρήσουμε. Πότε τώρα οριμάσαν. Δηλαδή πριν κλείσει η Βουλή δεν ήταν όριμα. Τώρα οριμάσαν. Να σας θυμίσω ότι είμαστε η κυβέρνηση στην οποία έλεγαν με τον COVID ότι η ανεργία θα φτάσει στο 25% και τη ρίξαμε κάτω από το 11%. Άλλο θέμα. Έχουμε περιθώριο δημοσιονομικό, θα ασκήσουμε πολιτικές. Δηλαδή και τις επόμενες μέρες μπορεί να τις επόμενες μέρες μπορεί να τα δώσουμε μια μέτρα. Να μην βοηθήσουμε δηλαδή. Γιατί 15 μέρες πριν τις εκλογές. Γιατί δίνεται έχουμε την εντύπωση. Η μείωση του ένφια την κάναμε το 2020. 3 χρόνια πριν τις εκλογές. Άρα δεν μπορεί κανένας να μας κατηγορήσει ότι κάνουμε προεκλογικά μέτρα. Γιατί είμαστε τι είναι μετεκλογικά, είναι αφού έχουμε εκλογές σε 15 μέρες. Που από το 19 μειώνουμε φόρους 52. Κύριε Μαρκόπουλε, αφήστε με να απαντήσω. 15 μέρες πριν. Αφήστε με να απαντήσω. 15 μέρες πριν τις εκλογές είναι προεκλογικά τα μέτρα. Τι να κάνουμε τώρα. Είμαστε εκείνοι οι οποίοι από το 2020 μειώσαμε 52 φόρους.
Το 2020, ούτε το 2021, ούτε το 2022, ούτε προεκλογικά. Εκείνοι που τον ένφυγε τον μειώσαμε το 20, είμαστε εκείνοι που μειώσαμε τον κατώτατο μισθό σε έναν χρόνο ουδέτερο, είμαστε εκείνοι που αυξήσαμε τις τάξεις. Θα τα ακούσετε μειώσαμε όλα γιατί είμαστε κυβέρνηση φιλολαϊκή. Και έχουμε δικαίωμα να κάνουμε και άλλα επειδή εμείς δημιουργήσαμε το δημοσιονομικό χώρο. Όχι. Εμείς το δημιουργήσαμε. Όχι. Κύριε Μαρκόπουλε, δεν σας έχουμε καλά. Οι πολιτικές τις οποίες ψήφισε εμείς το δημιουργήσαμε. Και ψήφισε Νέα Δημοκρατία και θα την ξαναψηφίσει ακριβώς γι' αυτό το λόγο. Μερικές όμως απαντήσεις. Τα υπερέσοδα από το ΦΠΑ και τον ειδικό φόρο κατανάλωσης δημιούργησαν. Κύριε Μαρκόπουλε, το δημοσιονομικό χώρο τον έχουμε πληρώσει μέχρι το τελευταίο ευρώ. Ναι, αλλά τις πολιτικές ανακούφισης. Ο κόσμος τις ψήφισε γιατί ψήφισε Νέα Δημοκρατία και ξέρει ότι αν θα ξαναψηφίσει Νέα Δημοκρατία θα έρθουν περαιτέρω αυξήσεις του κατώτατου μισθού, περαιτέρω αυξήσεις της συντάξης, συνεχής μείωση. Αν τα άλλα για ΣΥΡΙΖΑ θα του λέγατε πόσο κάνει διαφορά. Εμείς εφαρμόζουμε ανακουφιστικές πολιτικές από το 2020. Αν δεν με απατά η μνήμη μου, που δεν με απατά, ούτε το 20 είχαμε εκλογές, ούτε το 21, ούτε το 22. Αυτά μακριά από εμάς. Εμείς κάνουμε πολιτικές φιλολαϊκές εδώ και 3 χρόνια. Μερικές απαντήσεις όμως γιατί τους οφείλω στην κυρία Αποστολάκη. Κοιτάξτε να δείτε. Στρατηγικά ο κύριος Ανδρουλάκης από την αρχή της ανάληψης της ηγεσίας του στρέφει το ΠΑΣΟΚ προς μια πιο αριστερή κατεύθυνση. Είναι δεδομένο. Όποιος ασχολείται με την πολιτική και όλοι εδώ πέρα είμαστε, σε αυτό το σύστημα, το βλέπουμε. Είναι σαφές. Δεν είναι λογικό. Δεξιά το παρακολουθούσα. Γι' αυτό το λόγο πριν από 5-6 μήνες είχαμε πει. Προσοχή, μήπως ψηφίζοντας ΠΑΣΟΚ ψωνίσει ΣΥΡΙΖΑ. Αρχίζει κινδυνολογία. Δεύτερον, σε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνέντευξη του κυρίου Σαραντάκου, είδαμε ότι πλέον τα πράγματα πάνε σε μια κατεύθυνση. Η κυβέρνηση περισσότερο από ποτέ, και το είπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης, χρειάζεται μια αυτοδύναμη κυβέρνηση η οποία θα προχωρήσει σε ριζικές τομές και ήδη έχουμε προχωρήσει. Όπως είναι εντελώς διαφορετικό δηλαδή. Το ΠΑΣΟΚ του Σιμίτη, να εξηγούμαστε. Τέτοιες τομές. Είναι εντελώς διαφορετικό το ΠΑΣΟΚ του Σιμίτη, αν θέλετε ίσως και του Λοβέρδου και του Βενιζέλου, δώσε συγγνώμη απλά ξέρετε είναι και αρχηγός ο Λοβέρδος τώρα. Είναι λέω, πολύ θεσμική η προσέγγιση. Δεν τους βλέπετε. Να μιλήσουμε κι εμείς φοβούνται, για το ΠΑΣΟΚ, για τη Νέα Δημοκρατία του Σαμαράκη. Με συγχωρείτε, άμα είναι φωνάζω κι εγώ. Νέα Δημοκρατία του Σαμαράκη και του Καραμαλή. Ο κύριος Ανδρουλάκης φοβάται να πει Σαμαράς Βενιζέλος. Φοβάται πόσες φορές σε συνεντεύξεις του έχει μιλήσει για τη σωτήρια για τον τόπο στην κυβέρνηση Σαμαρά Βενιζέλου. Τη λέξη Σαμαράς ο κύριος Ανδρουλάκης την έχει ξεχάσει. Εσάς δεν θα γίνουμε λοιπόν μπαλάκι. Ακούστε με, θα γίνετε. Κυρία Αποστολάκη, ακούστε με. Σας δεν ακούω θα γίνει και παρεμβαίνω. Ναι, αλλά για να ολοκληρώσω όμως. Δεν θα γίνει η πρώτη παράταξη της χώρας μπαλάκι στα χέρια κανενός. Έχουμε αστήρευτες δυνάμεις, γι' αυτό μιλάμε για αυτοδυναμία και είμαστε ένα μεγάλο κόμμα το οποίο γι' αυτό το λόγο έχει τη δυναμική και κρίνει και λέει το πού πάει το ΠΑΣΟΚ. Στρέφεται συστηματικά το ΠΑΣΟΚ και κάτω από την πίεση συγκεκριμένων συνθήκων, δεν θα πω συμφερόντων, καλά που δεν το είπατε. Υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ. Καλά που δεν είναι το είπατε. Καθαρό. Προσοχή. Προσοχή. Και στο ΠΑΣΟΚ. Προσοχή. Κύριε Μαρκόπουλε. Είμαστε μεγάλο κόμμα για να εξαρτιόμαστε από κύριε το ΠΑΣΟΚ. Κύριε ποιες είναι οι συνθήκες και τα συμφέροντα που στρέφουν το ΠΑΣΟΚ προς το ΣΥΡΙΖΑ. Εγώ είπα, βλέπω ένα ΠΑΣΟΚ το οποίο στρέφεται στο ΣΥΡΙΖΑ συστηματικά από την εκλογή Ανδρουλάκη συνεχώς. Αρχίζει κινδυνολογία, είπαμε. Λέει στον κόσμο. Βλέπουμε έναν συνδικαλισμό παροχημένο ο οποίος έχει ξαναγκαλιάσει το ΠΑΣΟΚ. Το φάντασμα της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ. Στην εξεταστική για τις υποκλοπές ήμουν ο πρώτος ο οποίος το είπα γιατί συμμετείχα ως επικεφαλής της ομάδας της Νέας Δημοκρατίας. Τάτσι Μίτσι. Γιατί μιλάμε με τη σειρά. Αν ρωτήσετε και άλλους συναδέλφους. Την ώρα σας. Κυρία Παναγιωτακοπούλου, σας είδαμε στην εξεταστική. Σας είδαμε στην Δημοκρατία και απέναντι όλα τα άλλα κόμματα. ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ. Όχι. Όλα τα άλλα κόμματα απέναντι στη Νέα Δημοκρατία ήταν στις υποκλοπές. ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ. Όχι.
όλα τα κόμματα, όλα τα κόμματα της Βουλής απέναντι στην προσπάθεια της εξεταστική πορεία. Δεν μάθαμε ποιος παρακολουθεί. Έδινε το τέμπο Τζανακόπουλος το έδινε σε εσάς. Όλα τα υπόλοιπα κόμματα ήταν απέναντι στη Νέα Δημοκρατία και στην προσπάθεια. Κύριε μια γουλιά αν θέλετε. Τι να πιω μια γουλιά, να σχολιάσω τα φοβερά μέτρα του Πρωθυπουργού. Θέλω πρώτα να σχολιάσουμε κάτι δικό σας. Να σχολιάσουμε και κάτι δικό μου. Δεν είναι λίγο κόντρα ρόλος τώρα από τη μία να είσαστε κατά των ιδιωτικών πανεπιστημίων, κατά της πανεπιστημιακής αστυνομίας και από την άλλη στα ψηφοδέλτιά σας να έχετε καθηγητές ιδιωτικών πανεπιστημίων του εξωτερικού, οι οποίοι είναι κατά της ιδιωτικής ανώτατης εκπαίδευσης στην Ελλάδα. Νομίζω το κυρίαρχο είναι η θέση μας να ισχυροποιηθεί και να κρατηθεί το άρθρο 16. Η θέση μας ότι δεν πρόκειται να δώσουμε τα παιδιά του ελληνικού λαού, 40.000 μέχρι σήμερα, με την ελάχιστη βάση εισαγωγής, στα κολέγια για να αυξάνει το εισόδημα των κολεγιαρχών. Λέμε λοιπόν, έχει, τεράστιο κακό έχει ότι άφησε 40.000 παιδιά απ' έξω. Αυτό είναι το κακό και του. Αυτά, και αυτά αν έπαιρναν μέσα γράφοντας ασώδιο, τι θα έκανε. Κύριε Κακούση, δεν συνδέεται η ανεργία. Κύριε Κακούση, δεν συνδέεται η ανεργία των νέων που την έφτασε στο ένα στους τρεις νέους να είναι άνεργοι σήμερα με την εισαγωγή στα πανεπιστήμια. Αντίθετα, αν δεν έχουμε επενδύσει στη γνώση, δεν πρόκειται να είμαστε ανταγωνιστικοί στην Ευρώπη. Πολύ σωστά τα λέμε. Ναι. Λοιπόν, άρα λέμε την επομένη που θα εκλεγούμε και θα κάνουμε κυβέρνηση εμείς, τα παιδιά θα μπουν στα πανεπιστήμια αβέρτα. Και θα τελειώσει αβέρτα, γιατί ξέρουν όλοι πολύ καλά αβέρτα. Όλοι ξέρουν αβέρτα. Πολύ καλά, κύριε Μαρκόπουλε, ότι μην μιλάτε πάνω μου ότι όταν μια χρονιά, και το έχουμε ζήσει όλοι, βάζουν δύσκολα θέματα, τα παιδιά παίρνουν 8 και 7. Την άλλη χρονιά το ίδιο παιδί. Θέλω όμως να πω δύο σχόλια για αυτό το περιβόητο πάσο νεότητος. Το πάσο νεότητος. Το αβέρτα, το είπατε και το επανέλαβε. Το επανέλαβε όμως. Το είπατε και το επανέλαβε. Θα βάζουμε αβέρτα. Σας ηρωνεύομαι και το ξέρετε. Δεν πειράζει, και εγώ γελάω με αυτά που λέτε, γιατί είναι αστεία όσα λέτε. Μια βλακεία. Και με λευκή κόλλα. Την είπατε στην αρχή. Άρα λέτε βλακίες αυτή τη στιγμή. Κύριε Μαρκόπουλε, σας παρακαλώ. Λέτε βλακίες, κύριε Μαρκόπουλε. Με λευκή κόλλα και με αβέρτα. Με αβέρτα. Σχολιάζετε με αβέρτα. Μας πεθαίνουν αβέρτα. Μας βλέπει ο κόσμος και κρίνει. Είναι ντροπή αυτό που είπε, κυρία Μαρκόπουλε. Όχι. Είπε θα μπαίνουν αβέρτα. Να ξέρετε, χαρακτηρίζετε τα λεγόμενα σχολιά. Όχι, θα κάνω ό,τι θέλω όταν μιλάω στο κανάλι σας. Θα μιλάω και θα λέω ό,τι θέλω. Χαρακτηρίζετε τα όσα λένε οι υπόλοιποι. Με αβέρτα, είπα, με λευκή κόλλα. Με λευκή κόλλα. Σας ηρωνεύτηκα με το αβέρτα. Εγώ γελάω με αυτά που λέτε, γιατί είναι για γέλια αυτά που λέτε. Φτάνει τώρα όμως, για να πούμε για το πάσο νεότητος που κοροϊδεύει τους νέους. Οι νέοι, όσο αυτή και η ελεύθερη είσοδο στα πανεπιστήμια, ξέρουν, κυρία Φωτίου, έτσι. Δεν είναι καθόλου, δεν συγκρίνεται με το ένα με το άλλο. Γιατί το ένα είναι διαβατήριο για τη ζωή και για τη γνώση. Ποιος θα, τι διαβατήριο θα δώσετε σε κάποιον που γράφει τρία. Αφήστε με ένα δευτερόλεπτο. 150 ευρώ μπουναμά δίνει ο Νονός Μητσοτάκης στο νέο άπαξ. Ένα μπουναμά, όταν ο άνθρωπος αυτός κάθε μέρα που περνάει, κάθε μήνα που περνάει, βλέπει τους γονείς του δύο στις τρεις εβδομάδες να έχει τελειώσει το εισόδημά του. Αυτό βλέπει όταν η φτώχεια, η παιδική φτώχεια. Μην τα ισοπεδώνουμε όλοι. Να ρωτήσω κάτι, γιατί είστε επιστήμονας, έτσι, και έχετε περάσει από τα πανεπιστήμια. Να πω και για τον έμφυα, για το άλλο μπορεί. Επιτρέψτε μου, επιτρέψτε μου. Ένας που περνάει στο μαθηματικό, ένας που περνάει στο μαθηματικό της άμμου με τρία. Μετρία στο μαθηματικό της άμμου. Πώς θα διδάξει το παιδί μου μαθηματικά. Εσύ μαθηματικός λες. Η ιατρική κάποιος ο οποίος θα σπουδάσει. Έχουν γίνει άπειρες μελέτες. Ναι. Δεν συνδέεται η εισαγωγή ενός ανθρώπου με το πόσο καλός επιστήμονας θα γίνει. Δηλαδή μπορεί να μπει στο πανεπιστήμιο Κούτσουρο και να βγεις καλή στη φλογέρα. Δεν γίνεται. Δεν μου αρέσουν αυτοί οι χαρακτηρισμοί. Μα δεν γίνεται. Για παιδιά τα οποία αυτή τη στιγμή βρίσκονται με αγωνία
πάνω στα βιβλία για όσα παιδιά από τις λαϊκές τάξεις δεν έχουν να πληρώσουν φροντιστήριο. Το ξέρετε πολύ καλά ότι αυτά τα παιδιά είναι που δεν μπαίνουν. Δεν είναι κούτσουρα τα παιδιά των λαϊκών τάξεων που δεν έχουν να πληρώσουν και γράφουν 18 και 19 και 20 βαθμούς. Και σας λέω λοιπόν ότι αυτό που θα κάνει ανταγωνιστική την οικονομία μας είναι επένδυση στη γνώση. Δεν θέλουν να καταργήσουν. Του συναδέλφου σας από το Χάρβαρντ του το εξηγήσατε? Ακούστε με, το ξέρουν πολύ καλά και ο κύριος Μαρκόπουλος ξέρει επίσης πολύ καλά ότι ο Μητσοτάκης θέλει το παιδί του υδραυλικού να γίνεται υδραυλικός και το παιδί του δικηγόρου να γίνεται δικηγόρος. Εγώ ήμουν παιδί σιδηροδρομικού. Θα το καταργήσουν. Και δεν είχαμε ούτε παπούτσια να βάλουμε στα μανιάτικα στο σπίτι μου. Δεν θα... Και έγινα βουλευτής. Λέω λοιπόν η επένδυση στην παιδεία. Εγώ δεν ήμουν παιδί κατασκευαστή. Ήμουν παιδί σιδηροδρομικού. Και που μας μεγάλωσαν με στενήσεις. Άσε τους σιδηροδρομικούς τώρα αυτές τις μέρες με τα τέμπη να μας πεις. Δεν ζούσε η οικογένειά μου στο δυόμισο. Ούτε ήταν κατασκευαστής ο πατέρας μου. Να μας πεις τι έγινε με το σταθμάρχη που του κάνατε. Αυτή είναι η Νέα Δημοκρατία. Εμένα η οικογένειά μου δεν είχε το παπούτσια να μας πάρει. Δεν θα με λέει εμένα ηλίτη, κυρία Φωτίου. Ο πατέρας μου ήταν φτωχός σιδηροδρομικός και έγινα βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας. Δεν μας πείτε εμάς ηλίτη. Η παράσταση είναι σε πλήρη εξέλιξη. Εγώ λέω λοιπόν. Να πω μια κουβέντα μισό λεπτό για το 10% του έμφυα. Έχει μεγάλη σημασία. Αυτό πάλι ευνοεί. Και τα άλλα είχαν μεγάλη σημασία. Τα πήγαμε σε αυτό. Το είπα όμως. Τα είπα λοιπόν. Καλό το Χάρβαρντ για το ΣΥΡΙΖΑ. Απάντησα και για το Χάρβαρντ. Είναι ενδεικτικό ότι οι άνθρωποι του Χάρβαρντ λένε αυτά που λένε το για τον δημόσιο ελληνικό. Να πάνε στο Χάρβαρντ. Είναι ενδεικτικό. Και μπαίνουν με τον έλεγχο του φύλακα. Οι άνθρωποι αυτοί με αυτή την εμπειρία λένε ότι στην Ελλάδα είναι μεγάλη κατάκτηση του ελληνικού λαού το δημόσιο πανεπιστήμιο. Για αυτή τη φύλαξη. Μάλιστα. Λοιπόν, και λέμε τώρα λοιπόν το έμφυα. Ο έμφυα ευνοεί πάλι το 10% τους έχοντες. Το είπατε, κύριε. Διότι όταν έχεις έναν έμφυα 6.000 και πάρεις 600 ευρώ, καλύπτεις πράγματι τις ασφαλιστικές φορές. Άμα όμως έχεις ένα έμφυα ο οποίος είναι 150 ευρώ, όλος και όλος, δεν καλύπτεις καμία ασφαλιστική εισφορά. Άρα να ξέρουμε ότι αυτά τα οποία στον πανικό δίνει ο Μητσοτάκης τελευταία στιγμή, γιατί αν είχε τόσο θηριώδη διαφορά από εμάς, γιατί έχει ανάγκη 10 μέρες μετά το πρόγραμμα να δώσει. Να δούμε λίγο τις απόψεις των υπολείπων κομμάτων, τα οποία από ό,τι καταλαβαίνω... Των εκλογών θα δείτε ακριβώς τις καταιγιστικές πολιτικές εξελίξεις και θα δείτε ότι... Το καθεστώς Μητσοτάκη τελειώνει. Εδώ τελειώνει. Μέχρι εδώ ήταν τις λαϊκές πολιτικές. Τελειώσατε? Βεβαίως. Τελειώσατε. Ωραία. Καλά, ήρθε η ώρα σας. Γιατί μας μαλώνετε κιόλας. Μην μας μαλώνετε. Γιατί είμαι εδώ ένα τέταρτο και σας ακούω. Θα απαντήσετε κι εσείς, δεν κατάλαβα. Είμαι ένα τέταρτο. Είμαι ένα τέταρτο. Τι ύφος είναι αυτό? Και έχω μάθει την προσωπική ιστορία του καθενός. Λοιπόν, και η αντιπαράθεση σας ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είναι αποκρουστική και για τον κόσμο που παρακολουθεί. Λοιπόν, ρωτάω αν τελειώσατε λοιπόν. Ρωτάω αν τελειώσατε για να μιλήσουμε λίγο με ηρεμία. Γιατί είναι πρωί. Και έχουμε ήδη πονοκεφαλιάς. Εμείς παρουσιάζουμε την εκπομπή. Ούτε ο κύριος Μαρκόπουλος ούτε ο κύριος. Εγώ κατάλαβα χθες από αυτά τα... Πάμε. Κύριε Μαρκόπουλος. Κυρία Φωτίου, παρακαλώ. Έλεω δηλαδή. Με ποια υπομονή σας άκουσα. Πολύ ωραία. Και εμείς τώρα με υπομονή θα σας ακούσουμε. Με ενδιαφέρον σας ακούμε όλους εμείς. Λοιπόν, πάμε από εδώ και πέρα να δούμε τώρα. Αν κατάλαβα καλά, το έλεγε νωρίτερα και ο Γιάννης Σαραντάκος. Αυτό το οποίο λέει ο Αλέξης Τσίπρας είναι ότι από το κάδρο της λεγόμενης προοδευτικής διακυβέρνησης μας τελείωσε ο Γιάννης Βαρουφάκης. Οπότε οι εναλλακτικές που μένουν στο ΣΥΡΙΖΑ είναι δύο. Η μία είναι το ΠΑΣΟΚ ΚΙΝΑΛ και η άλλη είναι το ΚΚΕ, το οποίο από ό,τι καταλαβαίνω δεν δείχνει καμία διάθεση συμμετοχής και εμπλοκής σε όλο αυτό. Νομίζω το έχει καταλάβει και ο κύριος Τσίπρος και ολόκληρος ο ΣΥΡΙΖΑ. Mm-hmm. Ότι το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας δεν πρόκειται να δώσει καμία στήριξη, καμία ανοχή και να συμμετέχει σε καμία μα καμία κυβέρνηση. Και δεν απευθύνεται, ξέρετε, ο κύριος Τσίπρας στην ηγεσία του ΚΚΕ. Απευθύνεται κυρίως στους ψηφοφόρους, πρώην ψηφοφόρους του ΣΥΡΙΖΑ, που τώρα βλέπουν με μεγαλύτερη εμπιστοσύνη το ΚΚΕ, γιατί έχουν απογοητευτεί όχι μόνο από τη διακυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ τα προηγούμενα χρόνια, αλλά και από την αντιπολίτευση του ΣΥΡΙΖΑ. Σας θυμίζω λοιπόν, για να βγάζει και ένα συμπέρασμα ο κόσμος μας ακούει εδώ,
ότι στα 4 χρόνια διακυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας ο ΣΥΡΙΖΑ ψήφισε το 50% των νομοσχεδίων της και το άλλο 70% ψήφισε το ΠΑΣΟΚ. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή. Δεν είναι κακό να υπάρχει. Είναι κακό. Κακό για το αστικό πολιτικό σύστημα που θέλει συνενέσεις και να προχωράει χωρίς διαφωνίες η κυρίαρχη πολιτική, αυτή που ευνοεί τους λίγους, μια μικρή μειοψηφία στη χώρα μας βεβαίως. Δεν είναι κακό. Είναι κακό, αν θέλετε, γιατί αυτό έχει αποτελέσματα σε βάρος του λαού. Απέναντι λοιπόν σε αυτή τη διακυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Και οι κοινοβουλευτικές ισορροπίες δεν διαμορφώθηκαν με πραξικόπημα. Όχι, βέβαια. Διαμορφώθηκαν με εκλογές. Ψηφίσαμε κάπως και ναι, έχουμε αστική δημοκρατία. Βεβαίως, ναι. Αλλά λέμε όμως ότι ένας κόσμος πλέον βγάζει συμπεράσματα και από την αντιπολίτευση του ΣΥΡΙΖΑ. Δηλαδή, να σας πω, είναι χαρακτηριστικό. Ότι για παράδειγμα, επειδή αναφερθήκαμε και στην κυρία Λινού που είναι πλέον στα ψηφοδέλτια του ΣΥΡΙΖΑ, η κυρία Λινού ήταν μια πρόταση υπουργού κοινής αποδοχής υγείας, το θυμόσαστε, μέσα στην πανδημία. Mm-hmm. Είναι η κυρία Λινού τώρα που έρχεται στο ερώτημα. Ήταν πρόταση, λέω, από το ΣΥΡΙΖΑ. Στη διάρκεια της πανδημίας, λοιπόν, όταν υπήρχε η ανάγκη να διεκδικηθούν μέτρα προστασίας της υγείας του λαού, όταν υπήρχε η ανάγκη να θωρακιστεί το δημόσιο σύστημα υγείας και να μην καταρρεύσουν τα νοσοκομεία, λοιπόν, εμείς διεκδικούσαμε. Το ΚΚΕ, λοιπόν, διεκδικούσε προσλήψεις στα νοσοκομεία, διεκδικούσε επίταξη του ιδιωτικού τομέα, διεκδικούσε μέτρα προστασίας μέσα στους χώρους δουλειάς για να μην αρρωσταίνει ο κόσμος. Εκείνη την περίοδο ο ΣΥΡΙΖΑ έλεγε θα λογαριαστούμε μετά και έκανε τέτοιου είδους προτάσεις. Και σας θυμίζω λοιπόν τώρα. Ότι η κυρία αυτή που την πρότεινε τότε για Υπουργό Υγείας, ναι, στο ερώτημα αν θα έρθει διάταξη για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια και τι θα κάνει, λέει εξαρτάται. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή τώρα με τι αέρα. Πώς το λένε. Νομίζω από το Χάρβαρντ έρχονται αυτοί οι υποψήφοι. Αλλά υπάρχουν, αν θέλετε, σε έναν κόσμο που βγάζει συμπεράσματα και καταλαβαίνει αυτό που του λέει το ΚΚΕ, ότι στις 22 Μαΐου κυβέρνηση μπορεί να υπάρχει. Η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας με το ΠΑΣΟΚ μπορεί να υπάρχει και του ΣΥΡΙΖΑ με το ΠΑΣΟΚ και άλλους μπορεί να υπάρχει. Και ακόμα εμείς λέμε και αν απαιτηθεί, βεβαίως αν απαιτηθεί μπορεί να γίνει, μπορεί όχι τώρα, μπορεί σε βάθος χρόνου μια κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΣΥΡΙΖΑ. Δεν υπάρχουν τέτοιου είδους κυβερνήσεις ολόκληρη την Ευρώπη. Άρα λοιπόν. Αυτό το όνειρο παρά είναι τραβηγμένο, νομίζω. Τραβηγμένο ήταν και το να υπάρχει κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ. Και το είδαμε. Όχι, δεν το είδαμε. Πιο τραβηγμένο ήταν το ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, νομίζω. Κυρία Φωτίου. Κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ. Επειδή ξέρετε, ο κόσμος είναι υποψιασμένος. Αντιλαμβάνεται λοιπόν ότι παρά τους καυγάδες, παρά τους τσακωμούς που πηγαίνοντας και προς εκλογές θα φουντώσουν ακόμα παραπάνω. Δεν είναι δηλαδή έκπληξη αυτό που είδαμε σήμερα εδώ πρωί-πρωί. Έτσι θα συνεχίσουν. Λοιπόν, αντιλαμβάνεται λοιπόν ότι το κριτήριο είναι ποιος θα αντιμετωπίσει αυτή την κυβέρνηση που θα τη φτιάξουν. Θα την αντιμετωπίσει λοιπόν ένας δυνατός λαός και ένα δυνατό κομμουνιστικό κόμμα Ελλάδας. Γιατί σήμερα όλο και περισσότεροι αντιλαμβάνονται ότι οποιαδήποτε κυβέρνηση, θα σας πω το πιο χαρακτηριστικό, Ταμείο Ανάκαμψης. Πόσα προαπαιτούμενα είναι στο περίμενε, πάνω από 350 αντιλαϊκά προαπαιτούμενα, όποιος και αν είναι κυβέρνηση. Τι σημαίνει αυτό, σημαίνει νέοι αντιλαϊκοί νόμοι. Να μην πάρουμε τους πόρους από το Ταμείο Ανάκαμψης. Αυτοί οι πόροι, κύριε Κακούση, δεν θα έρθουν στις δικές μας τσέπες. Αυτοί οι πόροι θα πάνε κατευθείαν στις μεγάλες επιχειρήσεις. Και για να γίνει αυτό, εδώ θα πρέπει να φτάσουν τα δικαιώματα των εργαζομένων λοιπόν, ακόμα πιο κάτω. Αντιλαμβάνεστε δηλαδή ποιος θα τα αντιπαλέψει αυτά, αυτός που θα αντιπαλέψει και το προηγούμενο διάστημα. Το ΚΚΕ. Βεβαίως. Να εξελίξουμε λίγο την κουβέντα μας. Εσείς τον φέρατε, κυρία Φωτίου, τον Μητσοτάκη. Εσείς τον φέρατε. Και επειδή θέλετε να τον διώξετε, θα ψηφίσετε το 50% των νομοσχεδίων του. Ψηφίσαμε το περισσότερο νόμους, τα 100 μαζί σας. Αυτούς τους νόμους εμείς τους αντιπαλεύαμε στον δρόμο. Και γιατί τα νούμερα. Εμείς τους αντιπαλεύαμε στον δρόμο και εσείς τους ψηφίσατε. Ψηφίσαμε και μαζί. Εσείς τους ψηφίσατε. Λοιπόν, θέλετε αυτά να σας που λέτε δεν τα ναυπηγεία Ελευσίνας, η δική οικονομική ζώνη. Συγχαρητήρια σας έδινε ο Άδωνης Γεωργιάδης, κυρία Φωτίου. Ίσες αποστάσεις. Συγχαρητήρια. Εμείς έχουμε μονομέτωπο. Τη δεξιά. Και εμείς μονομέτωπο θα εκφραστεί το βράδυ των εκλογών. Αυτό τώρα, γιατί το κάνει κύριε Μαρκόπουλε, αφού και να υπήρχε ένα σενάριο, δηλαδή λέει αν έβγαιναν τα νούμερα θα βλέπαμε κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ ΠΑΣΟΚ. Δεν βγαίνουν.
Είναι προφανές ότι δεν βγαίνει. Πολιτική συζήτηση, γίνεται μια πολιτική συζήτηση. Ο Πρωθυπουργός δεν είναι πολιτική συζήτηση. Επί κάποιων σεναρίων. Προφανώς εμείς μιλάμε για αυτοδυναμία και νιώθουμε αυτή την. Αυτό είναι λύκο στα πρόβατα. Δεν είναι πολιτική συζήτηση. Όμως, κοιτάξτε να δείτε. Ένας Πρωθυπουργός καλείται να σχολιάσει. Οι εξαιρετικοί συνάδελφοι έκαναν μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση. Και ο Γιάννης ο Σαραντάκος και ο Βασίλης ο Τσεκούρας. Ο Πρωθυπουργός απάντησε. Εμείς αισθανόμαστε αυτή την αυτοπεποίθηση για την αυτοδυναμία. Όμως πρέπει να πούμε και στον ελληνικό λαό ότι η υπόθεση της κυβέρνησης ηττημένων στα μυαλά κάποιων, όχι στην κοινωνία που δεν θα το ψηφίσει αυτό, στα μυαλά κάποιων είναι ζωντανή. Να ξεκαθαριζόμαστε. Και λέμε ξεκάθαρα ότι κυβέρνηση ηττημένων ίσον κυβέρνηση αστάθειας και περιπέτειας. Πόσο θα ξεκαθαρίσει περισσότερο δηλαδή ο Αλέξης Τσίπρας αυτό ότι... Δεν τον πιστεύουμε τον Αλέξη Τσίπρα. Είναι εθισμένος το ψέμα ο Αλέξης Τσίπρας. Είναι εκείνος ο οποίος έχει πει μια σειρά από πράγματα και τα έχει αναιρέσει. Έχει μια μεγάλη ευκολία στο να ανατρέπει αυτά τα οποία τα θεωρεί πάγια και μετά να τα κάνει. Δεν έχουμε καμία εμπιστοσύνη στις δεσμεύσεις Τσίπρα. Τελεία. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν ο Κυριάκος Μητσοτάκης ξεκαθαρίζει ότι η κυβέρνηση ηττημένων υπάρχει στο τραπέζι. Εγώ θα έλεγα κιόλας ότι. Ενδεχομένως, δεν έχω πληροφορίες, ενδεχομένως να υπάρχουν και κάποιες διαβουλεύσεις τις οποίες δεν τις ξέρουμε. Αφού δεν έχετε πληροφορίες, δεν ξέρουμε. Λέω ενδεχομένως, στη ζωή τα πάντα είναι ανοιχτά. Εμείς λοιπόν πιστεύουμε ακράδαντα στην αυτοδυναμία μας και λέμε στον ελληνικό λαό αυτοδυναμία ή μπλέξαμε. Αυτοδυναμία ή ο τόπος αυτό δεν είναι λίγο, να σας πω κάτι, αυτό δεν είναι λίγο, δεν έχει λίγο έπαρση μέσα. Ή μόνοι μας ή μπλέξαμε. Έχει ρεαλισμό αν βλέπετε, επειδή διαβάζετε και κύριε Κακούση, το ξέρω, ναι. Κύριε Αλιβαθινού, ξέρω ότι διαβάζετε πολύ τις δημοσκοπήσεις. Ναι. Αυτό είναι το εργαλείο. Ακόμα και όταν στα... που δεν έρθει θυμόσαστε στα τέμπη, όταν ήμασταν εδώ πάλι στα τέμπη, θυμόσαστε... Γιατί δεν δείχνει αυτό μια έλλειψη σεβασμού, δεν έχουμε, ακόμα δεν έχουμε μιλήσει εμείς που είμαστε ψηφοφόροι. Έλλειψη σεβασμού. Έτσι πάνω πει μόνοι μας συμπλέξαμε. Να σας το αντιστρέψω κύριε Κακούση. Έλλειψη σεβασμού. Εμείς όταν ήμασταν στα Τέμπη, θυμόσαστε, σας έλεγα ναι, έχουμε φθορά, μας ανησυχεί και τη μελετούν. Ναι. Γιατί το έλεγαν οι δημοσκοπήσεις. Τώρα που οι δημοσκοπήσεις δίνουν κάτι διαφορετικό, δεν είναι έλλειψη σεβασμού το να μην αναγνωρίζουμε ότι η Νέα Δημοκρατία βάσει όλων των μετρήσεων και των στατιστικών έχει την προοπτική αυτοδυναμίας. Δηλαδή, τι να το κάνουμε, να αρχίσουμε και να λέμε. Αυτό το Μητσοτάκης ή επειδή κάποιοι θέλουν ότι να λέμε ότι καταραίουμε ενώ δεν καταραίουμε. Αυτό το Μητσοτάκης ή χάος που μας λέει ο κύριος Μαρκόπουλος, εσείς πιστεύετε ότι θα λειτουργήσει στο τέλος την κάλπη? Δεν λειτουργεί, το βλέπουμε στους δρόμους, το βλέπουμε στις λαϊκές αγορές, στους τόπους δουλειάς. Δεν λειτουργεί γιατί αυτή τη στιγμή όλοι καταλαβαίνουν ότι Μητσοτάκης ή μπλέξαμε, έχουμε ήδη μπλέξει. Πολύ άσχημα μπλέξαμε. Όμως, μπλέξαμε στην υγεία. Δεν κάτι άλλο, κυρία Φωτίου. Περιμένετε όλοι και άκουσα και τον κύριο Σαραντάκο πριν σε εσάς ότι εδώ είναι βουβές οι εκλογές. Το ξαναείδαμε το 2015 αυτό. Θα το ξαναδούμε. Το βράδυ της Κυριακής θα έχουμε μεγάλες ραχδαίες εξελίξεις. Και θα δείτε ακριβώς ποιος είναι ο πρώτος ή δεν είναι. Αλλά αυτό που μπλέξαμε να ιδιωτικοποιήσουμε την υγεία. Μπλέξαμε να ιδιωτικοποιήσουμε την παιδεία. Μάλιστα. Μπλέξαμε να έχουμε αυτή τη στιγμή άνοδο της φτώχειας και της παιδικής φτώχειας. Μπλέξαμε 7 στους 10 νέους να μην μπορούν να βγουν από το παιδικό δωμάτιο. Μπλέξαμε αγρίως με το Μητσοτάκη που με την αυτοδυναμία του... Πριν από πέντε χρόνια... Να μπλέξουμε... Μισό λεπτά, κυρία Φωτίου, πριν από 5 χρόνια οι νέοι ψάχνανε σπίτια να νοικιάσουν, νομίζετε, για να φύγουν από το πατρικό. Ότι πρέπει να μην υπάρχει, θα δώσουμε σε 400.000 νέους διπλασιασμό του επιδόματος στέγης για να μπορέσουν να βγουν από τα παιδικά δωμάτια. Θα καταργήσουμε... Δηλαδή πόσο θα το κάνετε, κύριε Φωτίου? Από 140 έως 350. Θα καταργήσουμε... Θα τους δώσετε 350 ευρώ για να φύγουν από το παιδικό δωμάτιο? Επιδότηση. Ούτε το κρεβάτι δεν μπορούν να αλλάξουν με 350 ευρώ. Εδώ κύριε Κακούση, τα νέοι να πάρουν το περιβόητο το δάνειο από τους που τους υποσχέθηκε ο Μητσοτάκης για να πληρώνει το παιδικό δωμάτιο επί 30 χρόνια και να ξαναβγούμε. Εμείς σταματάμε τους πληστηριασμούς την άλλη μέρα που θα βγούμε. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε την κυρία Αποστολάκη. Θα δώσουμε ένα ισχυρό κοινωνικό κράτος. Ναι, αλλά ποτέ δεν μιλάμε για τις προγραμματικές μας θέσεις. Θα συνεργαστεί με τον ΣΥΡΙΖΑ, πείτε μας σιγά σιγά για να κλείσουμε την κουβέντα μας. Κύριε Λιβραθινού, σας παρακαλώ. Ελάτε. Ελάτε. Λοιπόν, ακούστε, η στρατηγική του κ. Μητσοτάκη είναι απολύτως ευμετάβλητη και
εκείνη από τις δημοσκοπήσεις. Άλλωστε γι' αυτό τρία χρόνια δεν έκανε τίποτα για να αντιμετωπίσει τον κύριο Κασιδιάρη. Ήταν κάτω από το 3% και δεν τον ενοχλούσε. Το τελευταίο εξάμηνο, όταν ανησύχησε σε σχέση με τη δυνατότητα να είναι αυτοδύναμος, τότε έκανε όλα αυτά τις μεθοδεύσεις, τις ανεπαρκείς και λαθεμένες μεθοδεύσεις. Πάντως, για να μην ξεχνιόμαστε. Δεύτερον, κύριε Κακούση, το αυτοδυναμία η χάος δεν ακούγεται πια. Δεν ακούγεται. Ναι, το κάθεσα στον κύριο Μαρκόπουλο γιατί το ακούω εμέσως από τον Πρωθυπουργό. Όχι, θα ακούσετε το αυτοδυναμία ή μπλέξαμε. Μετά τα Τέμπη δεν υπάρχει το αυτοδυναμία ή χάος, γιατί η αυτοδυναμία έφερε το χάος. Όπως επίσης μεγάλη μεταβολή υπήρξε και σε ό,τι αφορά την πρώτη διερευνητική εντολή. Κάποτε μας έλεγε ότι θα την πετάξει. Τώρα είπε θα την πάρει. Όπως και τώρα είπε ότι θα μειώσει το ΦΠΑ. Ελάτε. Το μεγαλύτερο σύμμαχος του κύριου Μητσοτάκη είναι ο κύριος Τσίπρας και το να θυμίζει την τετραετία του. Με αυτόν τον τρόπο και κινδυνολογώντας έρχεται να παρουσιαστεί ως ο Μεσσίας συγκρινόμενος με την τετραετία Τσίπρα. Είναι όμως και η δική του τετραετία βλαπτική και αρνητική για τον ελληνικό λαό. Εσείς θα συνεργαστείτε και γι' αυτόν τον τρόπο γι' αυτόν τον λόγο και να προσπαθεί να κινδυνολογήσει και να υφαρπάξει ψήφους από το ΠΑΣΟΚ. Μάλιστα. Το ΠΑΣΟΚ, ακούστε, σε αντίθεση με τον κύριο Μητσοτάκη, τη διερευνητική εντολή θα τη χρησιμοποιήσει με σεβασμό στο Σύνταγμα. Με ποιον? Και με το πρώτο κόμμα, διότι όλα αυτά τα περί κυβέρνηση τιμένων είναι αστεία. Ποιον θα πάρει τηλέφωνο ο Νίκος Ανδρουλάκης? Ο Νίκος Ανδρουλάκης θα πάρει τηλέφωνο αυτόν που θα έχει πάρει την... που θα είναι πρώτο κόμμα με τις εκλογές της 21ης Μαΐου και εφόσον υπάρχει το ισχυρό διψήφιο ποσοστό που μας επιτρέπει το σχηματισμό κυβέρνησης με βάση προγραμματικό πλαίσιο που λέει κατάργηση νόμου Κατρούγκαλου, επιστροφή της προστασίας πρώτης κατοικίας που δεν ψήφισε η Νέα Δημοκρατία, ούτε ο ΣΥΡΙΖΑ. Και φυσικά επαναφορά του δημόσιου χαρακτήρα του ΕΣΥ. Ωραία. Άραστε. Θα πει λοιπόν σε όλα ο Μητσοτάκης ναι, αν είναι ο Μητσοτάκης, και μετά θα πει ο Νίκος Ανδρουλάκης τώρα να βρούμε και έναν πρωθυπουργό. Θα πει σε όλα ναι ο κύριος Μητσοτάκης, εάν πει και μετά θα πει ο Νίκος Ανδρουλάκης και έναν πρωθυπουργό. Εάν πει σε όλα ναι ο κύριος Μητσοτάκης, η θέση του ΠΑΣΟΚ είναι ότι ένας πρωθυπουργός που βαρύνεται κατά τη διάρκεια της πλήρους τετραετούς θητείας του. Κύριε πρέπει να κλείσουμε. Με τα Τέμπη, με τις υποκλοπές, με το διορισμό των ημετέρων και τις απευθείας αναθέσεις 9,5 δισεκατομμυρίων, δεν μπορεί το ΠΑΣΟΚ από την πίσω πόρτα και παρά τη βούληση του ελληνικού λαού να του ξαναδώσει ευκαιρία να κάνει τα ίδια λάθη. Να κλείσουμε. Την ώρα λοιπόν που βρίσκονται σε εξέλιξη τα παζάρια για το πώς θα φτιαχτεί η επόμενη κυβέρνηση, εμείς θέλουμε να βάλουμε μία άλλη πλευρά. Στη τραπέζα. 2,5 εκατομμύρια λαού και νεολαίας, κυρίως νεολαίας, βγήκαν στους δρόμους για το έγκλημα στα Τέμπη. Όλος αυτός ο κόσμος φώναξε, εσείς μετράτε κέρδη και ζημιές, εμείς μετράμε ανθρώπινες ζωές. Λοιπόν, στις εκλογές λοιπόν, όσο η Νέα Δημοκρατία, ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ μετράνε κέρδη και ζημιές, με αυτή τη μεζούρα πάνε στις εκλογές του κεφαλαίου, γι' αυτό τους βλέπετε ένα πάνω, ένα κάτω. Λοιπόν, ο κόσμος μπορεί να βάλει μπροστά τη ζωή του, την ανθρώπινη ζωή και τα δικαιώματά του. Βάζοντας λοιπόν μπροστά τα δικά μας δικαιώματα, τη δική μας ζωή, τις δικές μας ανάγκες. Και το έγκλημα των Τεμπών, δηλαδή φταίει ο ΣΥΡΙΖΑ. Ψηφίζουμε, έχετε και εσείς την ευθύνη. Μάλιστα. Ιδιωτικοποίηση. Μ' αρέσει αυτό το όλοι είμαστε ίδιοι. Ιδιωτικοποίηση του ΟΣΕ, το ΠΑΣΟΚ πριν με τον Τεμπονισμό. Η λοιπόν. Νέα Δημοκρατία με τις συμβάσεις, είσαστε όλοι. Για να δούμε ποιο να βαντάρει. Η ζωή μας μπροστά. Και ΚΚΕ, κύριε Κακούση. Εμένα καλή, το λέω προσωπικά εγώ. Αν δεν το σκεφτώ. Κύριε Μαρκόπουλε, ευχαριστούμε πολύ. Χαρά μας. Κύριε Παναγιώτη, κύριε Μαρκόπουλε, ευχαριστούμε πολύ.